Αγαπητοί συνεργάτες, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε σε ακόμη ένα webinar της DXN. Κατά καιρούς, όλοι έχουμε σκεφτεί να ανοίξουμε μια καφετέρια, ένα μαγαζί το οποίο με βάση τον καφέ θα μας αποφέρει κέρδη. Η δημιουργία όμως μιας επιχείρησης βασισμένης στον καφέ είναι μια συναρπαστική πρόκληση και στη σημερινή παρουσίαση μας δίνεται μια ευκαιρία να ακούσουμε πώς μπορούμε να υλοποιήσουμε αυτή την πρόκληση. Εκλεκτοί καλεσμένοι μας, ο κύριος Παύλος Χατζηγιάννης, DXN Gold Diamond, και ο κύριος Χρήστος Θανάσενας, DXN Executive Senior Star Diamond. Κύριε Θανάσενα, καλησπέρα σας. Μάλλον δεν μας ακούει ο κύριος Θανάσενας. Κύριε Θανάσενα. Κάποιο τεχνικό πρόβλημα υπάρχει. Ωραία. Τώρα μας ακούτε? Τώρα σας ακούω, ναι. Ωραία, ωραία. Καλησπέρα και από μένα, καλησπέρα. Ένα λεπτό να ανοίξουμε κάμερες. Ναι, ναι. Okay. Πολύ ωραία. Τι κάνατε, πώς είστε? Είμαστε πάρα πολύ καλά και είμαστε κάθε μέρα και καλύτερα. Νομίζω ότι κάθε μέρα, έτσι όπως είναι πια οι καταστάσεις, βλέποντας όλοι μας τι συμβαίνει γύρω μας, έχουμε επιλέξει το καλύτερο και είμαστε εδώ για τα καλύτερα. Καλησπέρα σε όλους τους συνεργάτες. Καλησπέρα στο υπέροχο περιβάλλον της εταιρείας. Κάθε μέρα είμαστε και περισσότεροι, κάθε μέρα είμαστε και καλύτερα, έτσι. Ναι, ισχύει αυτό. Με γεωμετρική πρόοδο, θα έλεγα. Βεβαίως, βεβαίως. Και νομίζω ότι από εδώ και στο εξής δεν μας σταματάει κάτι, γιατί ό,τι ήταν να κάνουμε, το έχουμε κάνει. Και πιστεύω θα πάμε, κάθε μέρα θα πηγαίνουμε καλύτερα. Καλησπέρα σας, κύριε Χατζηγιάννη. Καλώς ήρθατε στην παρέα μας. Ωραία. Χρήστο, θα μοιραστείς την παρουσίαση ή εγώ? Δεν έχουμε συνηθίσει γι' αυτό. Εγώ θα κάνω την παρουσίαση, εσύ θα κάνεις τα υπόλοιπα. Ας ξεκινήσουμε, ευχαριστώ. Ωραία, πολύ ωραία. Okay. Είστε co-host, οπότε μπορείτε να ξεκινήσετε. Εξαιρετικά. Απλά πάμε λίγο στο share screen. Παύλο. Παύλο. Παύλος. Χρήστο, ότι σε εμποδίζει, βοηθάω εγώ και μου λες να πάμε παρακάτω. Share screen. Ναι. Πάμε share screen. Δεν κάναμε πρόπα από ό,τι φαίνεται. Δεν πειράζει, αλλά αυτά δεν μας ανησυχούν εδώ στη DXN. Άλλωστε, δεν μας χρειάζονται και πολλά σαν μια παρουσίαση. Τι να πούμε για τον καφέ. Αν θα ξεκινούσα, θα έλεγα έτσι πολύ απλά ότι εγώ πριν 13 χρόνια γνώρισα την DXN ένα καλοκαιρινό απόγευμα, καλή ώρα, πανέμορφο καιρό, μιλώντας με τον Παύλο τον Χατζηγιάννη σε κάποιο καφέ της παραλίας. Και πάνω στη συζήτησή μας, γιατί ήμασταν και οι δύο σε δύο διαφορετικές εταιρείες MLM, πάνω στη συζήτησή μας του λέω: εσύ, Παύλο, δεν κάνουμε μία κίνηση, δεν κάνεις μία κίνηση να φέρουμε στην Ελλάδα μια εταιρεία με καφέ? Ο Παύλος εκείνη την ώρα προφανώς ευνηδιάστηκε, αλλά επειδή έχει ένα οξύτατο πνεύμα και έχει τη δυνατότητα και τη διάθεση να κάνει καινούργια πράγματα, μετά από λίγο καιρό με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει: Χριστό, βρήκα αυτό που συζητούσαμε. Και εκεί επάνω κάναμε την κουβέντα, κάναμε την συζήτηση με αυτό εδώ το φακελάκι του καφέ, με αυτό τον υπέροχο black coffee. Ξεκίνησε μια κουβέντα η οποία μας έχει φέρει εδώ αυτή τη στιγμή. Σε συνεργασία λοιπόν με την εταιρεία, η οποία τα τελευταία 13 χρόνια υποστηρίζει κάθε μας προσπάθεια, μας βοήθησε να φέρουμε σε πέρας πάρα πολλές από τις δραστηριότητες τις οποίες έχουμε κάνει γύρω από τον καφέ. Και μάλιστα είναι η εποχή που το project του καφέ στην Ελλάδα, ειδικά μετά τον COVID, είναι ένα project το οποίο δουλεύει συνεχώς. Και μάλιστα δουλεύει σε όλα τα επίπεδα. Ποιος δεν πίνει καφέ? Ποιος από όλους εμάς δεν καταναλώνει τουλάχιστον ένα ποτήρι καφέ καθημερινά? Και αν δεν καταναλώνει ένα ποτήρι καφέ, σίγουρα καταναλώνει ένα ποτήρι τσάι. Και αν δεν καταναλώνει και ένα ποτήρι τσάι, σίγουρα καταναλώνει ένα ποτήρι κακάο. Ή ποιος δεν καταναλώνει ένα ποτήρι από ένζημα? Έτσι λοιπόν, το κομμάτι που υλοποιούμε και σήμερα θα μιλήσουμε γι' αυτό είναι το New Project Coffee by DXN, το New Healthy Coffee by DXN, το οποίο ουσιαστικά θα μας βάλει σε όλα τα σπίτια, αλλά και σε όλες τις επιχειρήσεις. Γιατί αυτό που διαπιστώνω καθημερινά στην επαφή μου με τον κόσμο είναι η ανάγκη να δουν το κάτι διαφορετικό. Όλοι έχουν διαφορετικές μάρκες καφέ, σε όλα τα σημεία τα οποία θα καθίσουμε, θα συζητήσουμε, θα μιλήσουμε, θα δούμε. Υπάρχουν όλα τα είδη καφέ, όμως δεν υπάρχει ο υγιεινός καφές.
Και εδώ είναι η μεγάλη μας διαφορά. Εδώ είναι και η διαφορετικότητα η οποία ουσιαστικά μας δίνει τη δυνατότητα να είμαστε μοναδικοί. Να έχουμε ένα μοναδικό προϊόν, με μια μοναδική τιμή και με ένα μοναδικό τρόπο με τον οποίο μπορούμε να το αναπτύξουμε, με ένα μοναδικό τρόπο με τον οποίο μπορούμε να το πουλήσουμε και φυσικά με ένα μοναδικό τρόπο με τον οποίο μπορούμε να το συστήσουμε. Γιατί ποιος από όλους εμάς που έχει ξεκινήσει μια κουβέντα, σε οποιοδήποτε χώρο έχει κάνει μια επαφή, σαν συνεργάτες MLM, δεν ξεκίνησε πίνοντας έναν καφέ ή πίνοντας ένα τσάι. Ή πόσοι από εμάς δεν έχουμε χρησιμοποιήσει το νερό ή τον καφέ από ένα τσάι για να κάνουμε το δικό μας καφέ και να τον συστήσουμε. Τόσο απλά λοιπόν ξεκινάει αυτό που λέγεται New Project, ένα καινούριο, αν θέλετε, project πάνω στον καφέ, που ούτως ή άλλως μας δίνει και τη δυνατότητα να είμαστε υγιείς, και τη δυνατότητα να έχουμε χρήματα, αλλά και τη δυνατότητα να κάνουμε πραγματικότητα μια επιχείρηση την οποία οι άλλοι επενδύουν εκατομμύρια, και τονίζω τη λέξη εκατομμύρια, γιατί αν καθίσετε να σκεφτείτε, αγαπητοί μου φίλοι και αγαπητοί μου συνεργάτες, το γεγονός ότι όλοι θέλουν να ανοίξουν ένα σημείο που να έχει καφέ, γιατί ο καφές αποδίδει, θα δείτε και θα καταλάβετε γιατί μπορεί κάποιος συνεργάτης της DXN να έχει το δικό του online καφέ, ένα. Δεύτερον, έτσι όπως είναι οι καταστάσεις πλέον. Δεύτερον, να κάνει franchise αυτό το online καφέ. Και το πιο σημαντικό απ' όλα, να πίνει τον καφέ και ο καφές να τον πληρώνει, αντί να τον πληρώνει συνεχώς ο ίδιος έξω. Πόσοι από εμάς λοιπόν δεν καταναλώνουμε καφέ καθημερινά και πόσο πιο εύκολο θα μπορούσε να ήταν ένα ποτήρι καφέ, ας πούμε ένα ποτήρι καφέ της DXN, έτσι, και στην υγειά μας κιόλας, γιατί γνωρίζετε ότι ο καφές της DXN φτιάχνεται εύκολα, δεν χρειάζεται ιδιαίτερες προδιαγραφές και περγαμηνές για να φτιαχτεί και φτιάχνεται εκεί που τον χρειαζόμαστε και τις ώρες που τον χρειαζόμαστε. Γιατί θα πρέπει να εξηγήσουμε και να πούμε, γιατί όλοι το γνωρίζετε, ότι είναι ένας καφές ο οποίος αποτοξινώνει. Είναι ένας καφές ο οποίος στην καθημερινότητά μας βοηθά να έχουμε μια συνεχή και σταθερή ενέργεια, την οποία μπορούμε να την καταναλώσουμε όπως θέλουμε στη διάρκεια της ημέρας. Πόσοι από εμάς δεν έχουμε μείνει με μια κούπα καφέ σε όλη τη διάρκεια της ημέρας, να μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας κάθε μέρα και καλύτερη. Και όταν ξέρεις ότι αυτός ο καφές, εφόσον τον έχεις πάει στα όσο το δυνατόν περισσότερα σπίτια γίνεται, και online και με τη φυσική σου παρουσία, και τον έχεις δώσει σε όσο το δυνατόν περισσότερες επιχειρήσεις γίνεται, γιατί όλες οι επιχειρήσεις θέλουν να ακούσουν από εμάς πώς ακριβώς αυτός ο υγιεινός καφές μπορεί να μπει στο δικό τους μαγαζί. Γιατί το υγιεινό είναι και η υγεία. Και όταν λέω είναι η υγεία, όταν πίνεις έναν υγιεινό καφέ ο οποίος σε αποτοξινώνει, σε βοηθάει να έχεις μια καλύτερη ποιότητα στη διαχείριση των κιλών, στη διαχείριση της κυταρίτιδας, στη διαχείριση των τοξινών γενικώς. Και φυσικά δεν σου δημιουργεί κανένα απολύτως πρόβλημα, γιατί νομίζω πως όλοι εδώ πέρα μέσα έχουμε ιστορίες που ξεκίνησαν από ένα φακελάκι καφέ, από τον καφέ της DXN. Ωραία. Βλέπουμε λοιπόν πόσο σημαντικό είναι να αλλάξουμε τον καφέ μας και να αλλάξουμε και τη ζωή μας. Τι σημαίνει όμως ένας χώρος να πάρει τον καφέ της DXN? Σημαίνει ότι ξεκινάει να κάνει κάτι διαφορετικό. Και όλοι εμείς, οι οποίοι πρακτικά έχουμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε σε όλες τις επιχειρήσεις κάθε είδους, και όταν λέω κάθε είδους εννοώ αυτές οι οποίες προσφέρουν και συστήνουν τον καφέ στον κόσμο, να μιλήσουν ώστε να βάλουν τις δικές μας συσκευασίες καφέ, είτε σαν premium, είτε στην καθημερινότητα των ανθρώπων. Σκεφτείτε ότι ένα φακελάκι καφέ, εμείς πουλάμε ένα φακελάκι καφέ, αυτόν τον καφέ τον Black, 1 ευρώ έως 1,10 την ημέρα. Πόσοι λοιπόν από όλους εκεί πέρα έξω δεν μας προσφέρουν καφέ πολύ ακριβότερο από αυτό που εμείς τους δίνουμε? Ποιος από εσάς δεν ήπια σήμερα έναν καφέ που τον πλήρωσε 1,80, 2,10 και εντάξει, για να μας ξεγελάσουν μας δίνουν και ένα μπουκαλάκι νερό ή αν θέλετε κάποιο κέικ σε όλα τα μέρη της Ελλάδας και φυσικά και στην Κύπρο και σε όλα τα μέρη στα οποία ο κόσμος πίνει καφέ. Όση ώρα λοιπόν εμείς μιλάμε, έξω στα διάφορα καφέ των διαφόρων πόλεων σε όλη την Ελλάδα καταναλώνονται χιλιάδες ποτήρια καφέ. Έτσι λοιπόν η αγορά η οποία έχουμε
είναι μεγάλη. Και αν κάποιος από εσάς θελήσει να ή σκεφτεί ότι δεν μπορεί να το κάνει, να σας πω ότι δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι ο καφές θα σας προδώσει. Ένα φακελάκι καφέ να χρησιμοποιήσετε καθημερινά εσείς ή να το έχετε για να δειγματίσετε αυτή την καταπληκτική ευκαιρία, το καταπληκτικό, αν θέλετε, προϊόν, το οποίο δεν υπάρχει ανταγωνισμός ούτε στο MLM, ούτε και στο κλασικό εμπόριο από την ποιότητα του δικού μας καφέ. Είμαστε η μοναδική εταιρεία παγκοσμίως η οποία έχει καφέ με superfoods, ένα εντελώς διαφορετικό brand, το οποίο εάν κάποιος δεν γνωρίζει το γανόδερμα, είμαστε σίγουρα ότι γνωρίζει το μάκα. Και αν κάποιος δεν γνωρίζει το μάκα, είμαστε σίγουροι ότι θα πίνει τσάι, ένα λεμόντζι, το οποίο θα του δώσει τη δυνατότητα να τον ευχαριστήσει και στον ουρανίσκο ή στον καφέ του. Άρα λοιπόν όλα τα ροφήματα τα οποία χρησιμοποιούμε ή τα οποία πίνουμε, τα πίνουν όλοι. Με αποτέλεσμα, και αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα για όλους μας, να καταλάβουμε ότι έχουμε στα χέρια μας θα έλεγα μία εξαιρετική και μία μαγική συνταγή να αλλάξουμε τον καφέ των ανθρώπων σταδιακά και ταυτόχρονα να αλλάξουμε τη ζωή τους. Θα σας πω 2 πράγματα τα οποία συμβαίνουν καθημερινά σε όλους μας που καταναλώνουμε τον καφέ ή που βλέπουμε ανθρώπους να καταναλώνουν τον καφέ μας. Πρώτα απ' όλα, πολλές ιστορίες υγείας. Πολλές καθημερινές ιστορίες υγείας, οι οποίες, αν καθίσετε να δείτε τους ανθρώπους, θα καταλάβετε ότι πίνοντας ένα φακελάκι καφέ καθημερινά, όποιο από τον καφέ μας θέλετε, οι άνθρωποι έχουν ρυθμίσει και οζώδη προβλήματα τα οποία και κάποιους όρους τους οποίους έχουν και κάποιες αμικητιάσεις και κάποια δερματικά προβλήματα, γενικότερα ρυθμίζουν θέματα τα οποία δεν τα ρυθμίζει η κλασική, αν θέλετε, ο κλασικός καφές ή η κλασική ποιότητα του καφέ. Από εκεί και πέρα λοιπόν υπάρχει και η άλλη εξαιρετική περίπτωση στον καφέ αυτόν να κερδίσουν. Πόσοι άνθρωποι από αυτούς που συναντάτε καθημερινά δεν θέλουν να κάνουν μια επιχείρηση καφέ. Εμείς λοιπόν τους δίνουμε αυτή τη δυνατότητα. Τους δίνουμε τα εφόδια, τους δίνουμε το προϊόν. Έχουμε, αν σκεφτείτε, 12 έως 14, θα με διορθώσει και ο κύριος Ζαχαριάς, αν κάνω κάποιο λάθος, 14 διαφορετικά ροφήματα, τα οποία μπορούν να καταναλωθούν από όλους τους ανθρώπους, σε όλες τις ηλικίες, με όλα, αν θέλετε, αυτά τα πλεονεκτήματα που έχουν οι υπερτροφές της DXN. Και αν πιστεύετε ότι τα προϊόντα μας ή ο καφές ή τα ροφήματά μας δεν πηγαίνουν στους μικρούς ή στους μεγάλους σε ηλικία ανθρώπους, θα σας πω ότι εγώ στην κόρη μου, η οποία είναι 16 χρονών πλέον, από 7 μηνών της έδινα το κοκότζι, το κακάο, το οποίο έπινε μανιωδώς και δεν ήπιε ποτέ όλα τα χημικά κακάο τα οποία κυκλοφορούν. Στον πατέρα μου, έναν καρκινοπαθή, ο οποίος έφυγε από τη ζωή μέχρι την τελευταία ημέρα, έπινε καφέ με γανόδερμα. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι ακόμα και οι ασθενείς, οι οποίοι έχουν πολλά και σημαντικά θέματα υγείας, είναι αυτοί που μπορούν άφοβα να καταναλώσουν τον καφέ της DXN με οποιαδήποτε εκδοχή θέλουν. Έτσι λοιπόν, φτάνοντας στη λογική να καταλάβουμε ότι η DXN είναι μια εταιρεία η οποία ιδρύθηκε το 1993 και μάλιστα όχι απλά ιδρύθηκε το 1993, αλλά τα επόμενα χρόνια θα φτάσει στο νούμερο 1 των εταιριών MLM παγκοσμίως. DXN σημαίνει αξιοπιστία. Μια συνεχή αύξηση, μια συνεχή παραγωγικότητα. Είναι ηγέτης φυσικά στη γανοθεραπεία και δίνει τη δυνατότητα μέσα από τα προϊόντα και τα ροφήματά της να υπάρχει αυτό το οποίο θέλουν όλοι. Τι είναι αυτό που θέλουν όλοι? Θέλουν να έχουν την υγεία τους και να κερδίζουν χρήματα. Να αναπτύσσονται συνεχώς. Γνωρίζετε όλοι πάρα πολύ καλά, και αν δεν το έχετε συνειδητοποιήσει, να σας το πω, ότι στην ευρύτερη ελληνική αγορά, στην αγορά της Κύπρου, αλλά ταυτόχρονα και στην παγκόσμια αγορά καφέ, δεν θα σταματήσει κανένας να πίνει καφέ για τα επόμενα 30 έως 50 χρόνια, διότι είναι μια πηγή απόλαυσης
είναι αυτό το οποίο χρειάζεται ο οργανισμός για να ανεβαίνει σταδιακά σε επίπεδα ενέργειας και είναι ένα μέσο πλουτισμού για εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους στον πλανήτη, διότι ουσιαστικά δίνει ένα καθαρό εισόδημα το οποίο κυριολεκτικά δεν μπορούν να το βγάλουν από πουθενά αλλού. Και φυσικά αυτό το μονοπόλιο που έχει η DXN στον υγιεινό καφέ είναι αυτό το οποίο εμείς μπορούμε να προμοτάρουμε, να διαφημίσουμε, να δώσουμε στους έξω τη δυνατότητα να καταλάβουν ότι αυτό που έχει η DXN είναι μονοπωλιακό προϊόν. Και μάλιστα μπορείτε να το ψάξετε σε πολλά σημεία πώλησης αν ζητήσετε καφέ με superfoods ή καφέ με γανόδερμα ή καφέ με μάκα, να δούμε τι θα σας πούνε. Γι' αυτό και η DXN είναι στο top 20 των εταιριών MLM παγκοσμίως, γιατί φυσικά μαζί με τη δυναμική του καφέ έχει και τη δυναμική όλων των υπολείπων προϊόντων. Έχει ένα εκπληκτικό business plan το οποίο ουσιαστικά δίνει χρήματα όσα δαπανηθούν για τους καφέδες μας τα επιστρέφει πίσω και ταυτόχρονα μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε μόνοι μας ή μαζί με τους συνεργάτες μας, τις ομάδες μας, αλλά και τους πελάτες που θέλουν να ενταχθούν σε αυτές τις ομάδες στην εταιρεία DXN, ένα μονοπωλιακό προϊόν για το οποίο πολύ σύντομα πολλοί κόσμος θα ψάχνει για να το αναπτύξει. Γιατί μην ξεχνάτε ότι εάν το 2012 καταναλωνόντουσαν 420 εκατομμύρια καφέ παγκοσμίως, τώρα καταναλώνονται 250 εκατομμύρια ποτήρια καφέ καθημερινά, το τονίζω, καθημερινά, στην Ευρώπη και γενικότερα στα Βαλκάνια και στο σύνολό τους και την Ελλάδα. Στατιστικές μελέτες δείχνουν στη Θεσσαλονίκη ότι στο παραδοσιακό κέντρο της πόλης καταναλώνονται περίπου καθημερινά 190 με 200.000 ποτήρια καφέ, καθημερινά, το τονίζω, στο παραδοσιακό κέντρο της πόλης, που οι περισσότεροι θα ξέρετε ότι ξεκινάει από το Λευκό Πύργο και τελειώνει στο Βαρδάρι. Σκεφτείτε περιφερειακά, σκεφτείτε τις πόλεις περιφερειακά, σκεφτείτε γενικότερα πόσα ποτήρια καφέ καταναλώνονται και πόσες επιχειρήσεις καφέ ανοίγουν, οι οποίες έχουν το ίδιο και το ίδιο. Εκεί λοιπόν είναι η μεγάλη μας διαφορά και εκεί μπορεί να χτιστεί το franchise, το νέο project του καφέ, μιλώντας και λέγοντας σε όλους αυτούς τους νέους επιχειρηματίες ή τους επιχειρηματίες τους παλαιούς του καφέ ή τους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να κάνουν δουλειά από το σπίτι με τον online τρόπο της Ακαδημίας του Next Level που θα δούμε αργότερα, θα καταλάβετε και θα δείτε ότι τα εισοδήματά σας σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα θα αυξηθούν όσο αυξάνονται τα ποτήρια καφέ τα οποία καταναλώνονται στην περιοχή σας. Γι' αυτό και προτείνουμε, γι' αυτό και ουσιαστικά αυτό το webinar θα γίνεται σήμερα για να γίνεται και άλλες φορές και στις παρουσιάσεις τις οποίες θα κάνουμε, γίνεται για να καταλάβετε ότι αυτό το project του καφέ δεν σταματάει, δεν θα σταματήσει τα επόμενα 10 χρόνια και θα φέρει εσάς, τις ομάδες σας, τους συνεργάτες σας, αλλά και τους πελάτες σας σε μία ποιότητα και κλάσεις διαφορετικά σε επίπεδο εισοδημάτων από ότι άλλους ανθρώπους που ουσιαστικά έχουν ανοίξει ένα καφέ, έχουν επενδύσει εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ, και το λέω εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ γιατί μην πάει το μυαλό σας σε κάποιο συνοικιακό καφέ το οποίο κάποιος έχει ρίξει 50, 60 ή 70.000 ευρώ. Υπάρχουν τα κλασικά κεντρικά καφέ στις διάφορες πόλεις που έχουν επενδυθεί εκατομμύρια. Εκατομμύρια, και το ξέρετε πάρα πολύ καλά όλοι. Η διαφορά λοιπόν και το πιο σημαντικό κομμάτι από όλα αυτά για τα οποία συζητάμε είναι ότι δεν έχουν αυτό το οποίο έχουμε εμείς. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο το νέο franchise, το νέο project του καφέ, του υγιεινού καφέ της DXN, είναι αυτό που θα κάνει τη διαφορά τα επόμενα χρόνια. Μην ξεχνάτε και το γεγονός ότι κάποιος, γνωρίζοντας το κομμάτι που λέγεται καφές και με τον τρόπο αυτό μπαίνει στη διαδικασία να εμπιστευτεί την εταιρεία, γιατί νομίζω όλοι μας αυτό το οποίο πάντα κάτι μας φοβίζει ή πάντα κάτι θέλουμε να έχουμε διαφορετικό από τους άλλους
όταν ξεκινάμε μια επιχείρηση είναι κάποιος να μας δει αμέσως, να μας πάρει στα σοβαρά και φυσικά να τον κερδίσουμε με το προϊόν το οποίο έχουμε. Έτσι λοιπόν, όταν του δώσεις τη δυνατότητα να πιει έναν καφέ και του πεις ότι αυτός ο καφές έχει γανόδερμα, αυτομάτως θα μπει και στη διαδικασία να ψάξει τι είναι το γανόδερμα. Και εκεί θα δει δύο πολύ σημαντικά πράγματα. Και για εμένα που είμαι ένας παλιός συνεργάτης στην εταιρεία, όπως και τους παλιούς συνεργάτες στην εταιρεία, αλλά και για εσάς τους νεότερους, οι οποίοι μπαίνετε τις τελευταίες ημέρες ολοένα και περισσότεροι. Θα δει πρώτον ότι το γανόδερμα δεν έχει καμία αρνητική επιλογή ή καμία αρνητική εκδοχή, όπως και να το ψάξετε, όπου και να το ψάξετε στο ίντερνετ. Ένα. Δεύτερον, ο καφές με γανόδερμα είναι αυτός ο οποίος είναι γύρω-γύρω από την DXN και είναι μόνο της DXN. Άρα λοιπόν σκεφτείτε την δυναμική την οποία έχουν και τα υπόλοιπα προϊόντα, τα συμπληρώματα διατροφής τα οποία έχει η DXN, τα ροφήματα τα υπόλοιπα τα οποία έχει η DXN, εννοείται τα ένζημα και όλα τα προϊόντα τα οποία έχει η DXN, τα οποία μας βοηθούν να έχουμε μια καθημερινή υγεία, μια καθημερινή ποιότητα στην καθημερινότητα των δικών μας ανθρώπων, αλλά κυρίως στους ανθρώπους τους οποίους προτείνουμε τα προϊόντα μας. Δεν μας έχουν προδώσει τα προϊόντα μας και εννοείται ότι το κομμάτι που αφορά τον οργανισμό μας είναι τόσο σοβαρό, όσο σοβαρό είναι και το κομμάτι που αφορά το δέρμα μας. Και σε αυτό πρωτοπορούμε. Η DXN, έχοντας μπει στη διαδικασία να παράγει πλέον καταπληκτικά προϊόντα, τα Callow Cosmetics, τα οποία έχουν έρθει στην Ελλάδα, συμπληρώνουν το δυναμικό σε αυτό το οποίο λέγεται έχω οτιδήποτε μου ζητήσει ο πελάτης μου, έχω οτιδήποτε μου ζητήσει ο συνεργάτης, ο οποίος έρχεται μαζί μου για να κάνει μία δουλειά. Και το σημαντικότερο απ' όλα σε όλα αυτά είναι ότι όλα αυτά τα προϊόντα κάποιος δεν περιμένει να του έρθουνε, μπορεί να τα βρει, να τα αγοράσει, να τα δοκιμάσει, να τα χρησιμοποιήσει και να μοιραστεί μαζί μας όλο το κομμάτι το οποίο λέγεται προσωπική του εμπειρία μέσα από τα δύο γραφεία τα οποία έχει η εταιρεία μας, ένα στη Μητροπόλεως 95 και το άλλο Συγκρού 16 στην Αθήνα, εκεί όπου και οι συνεργάτες αλλά και οι πελάτες μπορούν να δούνε και το πρόσωπο της εταιρείας, δεν είναι δηλαδή κάποια αόρατη εταιρεία η οποία είναι στο εξωτερικό και κάποια στιγμή θα στείλει τα προϊόντα, αλλά είναι μια εταιρεία η οποία αυτά που λέει τα υλοποιεί. Και τα υλοποιεί γιατί πλέον η DXN, γνωρίζοντας τις ανάγκες του κόσμου, είναι καθημερινά δίπλα σε όλους αυτούς οι οποίοι έχουν την πρόθεση να αλλάξουν τη ζωή τους. Και επειδή τα πράγματα στην καθημερινότητά μας έχουν αλλάξει και έχουν αλλάξει αρκετά, πλέον ο κόσμος αυτό το οποίο θέλει να κάνει, θέλει να το κάνει και πιο εύκολα. Και όταν λέω να το κάνει πιο εύκολα, έστω να το κάνει μέσα από το ίντερνετ. Να πατήσει ένα κουμπί και να γίνουν πράγματα. Και σε αυτό λοιπόν πρωτοπορούμε. Η Ακαδημία του Next Level, μέσα από ένα πρόγραμμα το οποίο θα σας αναλύσει ο κύριος Χατζηγιάννης αμέσως μετά, μέσα από ένα πρόγραμμα στο οποίο η online επιχειρηματικότητα συνάγει άρδιν με την ποιότητα των προϊόντων μας, με την κατανάλωση των προϊόντων μας και ταυτόχρονα συνάγει και με τα social media, την ανάπτυξη των social media που έχει η εταιρεία, μας δίνει τη δυνατότητα να είμαστε παντού. Παντού. Και όταν λέω παντού, το εννοώ με τις καθημερινές μας παρουσιάσεις, με τα συνέδριά μας, με την παρουσία μας σε συνέδρια ιατρικά, με την παρουσία μας σε εκθέσεις. Είμαστε παντού. Η DXN είναι παντού. Είναι μια εταιρεία που αυτή τη στιγμή συγκαταλέγεται στις 3 πρώτες εταιρείες MLM στην Ελλάδα, για να μην σας πω ότι είναι η πρώτη, ίσως λόγω του ενθουσιασμού μου, αλλά και με βάση τα στατιστικά στοιχεία τα οποία θα δούμε από κοντά κάποια στιγμή, είναι η πρώτη εταιρεία η οποία εφαρμόζει στην πράξη αυτό που λέγεται ποιότητα, αυτό που λέγεται δυναμική, εκπαίδευση και το σημαντικότερο απ' όλα, ανεβάζει level τους συνεργάτες της αλλά και τους πελάτες της. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ
για την παρουσίαση και να δώσω τη σκητάλη στον Παύλο τον Χατζηγιάννη, όπου να πω, άμα θέλεις, κύριε Ζαχαριά, άμα θέλετε ανοίξτε του λίγο το mood, για να μην τον έχουμε έτσι εκεί, να πω ότι η ιδέα του DXN Next Level και του Coffee Project είναι μια ιδέα η οποία θα απογειώσει το κομμάτι των επαφών μας, θα απογειώσει την καθημερινότητα των συνεργατών μας. Ευχαριστώ πολύ. Μια χυμαρώδης παρουσίαση, πραγματικά. Νομίζω τα είπες όλα, Χρήστο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Κύριε Χατζηγιάννη, ο λόγος σε εσάς. Λοιπόν, Χρήστο, σε ευχαριστώ. Με έπεισες και εμένα, θα ξεκινήσω και εγώ να πίνω αυτόν τον καφέ. Όχι, δεν κάνει για σένα. Πραγματικά. Να πω και λίγο κάτι, αν μου επιτρέπετε. Για όσους από εσάς έχετε ακόμα ενδιασμούς και δεν θέλετε να πιείτε καφέ, εντάξει, ρε παιδιά, έχει και τσάι. Εντάξει, και για όσους από εσάς δεν θέλετε και τσάι, στην τελική ανάλυση έχουμε και καραμέλες. Αλλά όποιος δεν θέλει και καραμέλες, ας πάρει ένα σαπούνι να πλυθεί. Σωστά, κύριε Ζαχαριά, γιατί κάπως πρέπει να πληθούμε. Καλοκαίρι. Ή ας έρθει να πιει ένα ρόφημα σόγιας. Ας έρθει να πιει ένα ρόφημα σόγιας. Κύριε Χατζηγιάννη, σκητάλη σε εσάς. Πάτε να μας απογειώσετε τώρα με την online επιχειρηματικότητα. Ναι, ωραία, ευχαριστώ, Χρήστο. Θέλουμε λίγο έτσι να... Μισό λεπτάκι λίγο. Να φτιάξω λίγο ένα τεχνικό θεματάκι. Εντάξει, είναι οκ. Ευχαριστώ, Χρήστο. Ωραία, κοιτάξτε κάτι. Πολλά πράγματα που είδαμε από τον Χρήστο είναι επιχειρήματα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Σταχυολογήστε, γιατί τώρα τα ακούμε όλα μαζί για να μπορέσουμε να τα δώσουμε. Και να ξέρετε ότι επειδή μπορεί ο καθένας να έχει συγκεκριμένη δυνατότητα να μοιραστεί πράγματα με άλλους, στα τοπικά coffee parties το επόμενο είναι 11 Μαΐου στο Βόλο, έχει ανακοινωθεί. Θα κάνουμε πάλι τον Μάιο, θα μιλήσουμε με τους συνεργάτες του Next Level και τους instructors για την ημερομηνία, θα σας ανακοινώσουμε για Θεσσαλονίκη. Είχε τεράστια επιτυχία, ήμασταν φίσκα. Είχαμε δύο πολύ δυνατούς παρουσιαστές, τον Γιώργο τον Γερογιάννη, που είναι μέσα, και τον Χρήστο τον Θανάσενα. Εγώ μίλησα για το τεχνικό κομμάτι. Μας δείξαν λίγο πώς γίνουν τα χρήματα με αυτό που έχουμε. Μπείτε στο TikTok, θα μιλήσουμε μερικά συγκεκριμένα πράγματα και ειδικά μερικά TikTok συνεργατών που θα μιλήσω σήμερα, που είναι instructors στο Next Level, θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ, και τις χρήσεις της Escobar που είναι instructor και του Γιώργου του Γερογιάννη. Θέλω να δείτε λίγο τι κάνουνε, πάνε πάρα πολύ ωραία. Τώρα θα πάμε λίγο πρακτικά μερικά θέματα. Θέλω να σας μιλήσω σήμερα ξεκάθαρα, μόλις μπήκατε μέσα, πώς κάνουμε τη δουλειά τώρα και κάποια πράγματα, δύο πραγματάκια που πρέπει να αλλάξετε που κάνουν τεράστια αλλαγή στο αποτέλεσμα που έχετε. Θέλετε? Είστε έτοιμοι? Έχω τεράστια ενέργεια αυτή τη στιγμή, γιατί Cosmos Sirei, έχουμε νέους συνεργάτες συνέχεια. Το σημαντικότερο όμως, το προϊόν που εγώ αγαπώ στο δικτυακό marketing και στην DXN και είμαι γι' αυτό, είναι ενθουσιασμός. Γιατί ξέρω ότι η επιτυχία είναι εγγυημένη με αυτό που κάνουμε. Όμως, τώρα θα το μακριτάρουμε πολύ καλύτερα. Το οποίο είπαμε την προηγούμενη φορά αυτό, και ας ξεκινήσω να ανοίξω λίγο την παρουσίαση αυτή που έχω, η οποία θα περάσει λίγο και θα δούμε και κάποια πράγματα από τη σελίδα. Τώρα θα σας ζητήσω να κρατήσετε τις σημειώσεις. Κρατήστε τις σημειώσεις. Όσοι θα κοιτάξω θα κοιτάξω τώρα από μεθαύριο, όσοι έχετε 300 πόντους αυτό το μήνα, θα σας στείλω πρόσκληση να μπείτε λίγο, θα δούμε σε λίγο στη σελίδα και στην Ακαδημία αυτή. Για να μάθετε λίγο πώς θα προχωρήσετε τη δουλειά σας, διότι η οργάνωση φέρει την επιτυχία, ο συντονισμός και η κοινότητα. Πίνω λίγο νερό. Εμείς πάμε με την καλή μας την καρδιά. Εγώ έχω ευθύνη απέναντί σας να σας πω ότι τώρα κάνουμε αυτό. Όποιος συντονιστεί με αυτόν τον τρόπο δουλειάς που δείχνουμε τώρα, μπορεί να προχωρήσει και να έχει επιτυχία. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, εμείς είμαστε τώρα, μιλάμε για το online marketing και εμείς είμαστε στο δικτυακό marketing. Τι πρέπει να κάνουμε? Για να μπορέσετε λίγο να μάθετε το καινούργιο τρόπο δουλειάς, να ξέρετε ξεκάθαρα τα βήματα στο μυαλό, να είναι απλά. Όταν εξηγείτε, να μπορείτε να εξηγείτε με δύναμη και ηρεμία, το θέλετε αυτό?
Ή θέλετε να κάνετε βίντεο που ο άλλος δεν νιώθει ωραία. Είστε σφιγμένοι. Θέλετε, σας ενδιαφέρει αυτό? Γιατί εμένα δεν μου αρέσει αυτό το πράγμα σαν δουλειά. Δεν το θέλω για τον εαυτό μου, ούτε θέλω να παρακαλάω κανέναν, ούτε τίποτα. Θέλω να έχω επιτυχία. Για να έχετε επιτυχία υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος που γίνεται αυτή η δουλειά. Αυτός είναι στο next level τώρα. Το next level είναι για τους συνεργάτες που έχουν 300 προσωπικούς πόντους και πάνω. Γιατί μόνο έτσι μπορεί να εγγυηθούμε το εισόδημά σας. Αν θέλετε πληροφορίες γι' αυτό, θα δείτε το προηγούμενο webinar και σε λίγο θα δούμε πάλι το βίντεο που είναι στην κεντρική σελίδα υποστήριξης συνεργατών. Το Next Level λοιπόν σας προσφέρει εκπαίδευση, θα σας προσφέρει την κοινότητα που θα μιλήσουμε σήμερα γι' αυτό και τα εργαλεία να αναπτυχθείτε. Πάμε να δούμε πρακτικά πράγματα. Υπενθυμίζω λίγο τα 4 βασικά, τις 4 αρχές που βασίζεται το Next Level. Η απλότητα, η αρχή του 80-20, το ξεκίνημα με το γιατί και η αρχή της δράσης. Ή αλλιώς ο κύκλος επιτυχίας. Δεν θα μιλήσουμε αναλυτικά, αλλά στα σημεία που θα μιλήσω τώρα θα αναφερθώ σε αυτά, καθώς αυτή η εκπαίδευση που βλέπετε τώρα θα είναι πιο ανεπτυγμένη και πιο πλήρης μέσα στο Next Level, μόνο για τα μέλη που έχουν την Ακαδημία του Next Level. Εκεί μπαίνετε πρόσβαση μόνο να σας ανοίξω εγώ. Αν θέλετε να ξεφύγετε, αν θέλετε οι συνεργάτες σας να μπορούν να λειτουργούν, αν θέλετε να μην φορτώνεστε στο κεφάλι σας τους συνεργάτες σας, να μπορούν αυτόματα να εκπαιδεύονται, να αναπτύσσουν την επιχείρησή τους, χωρίς να αγχώνεστε εσείς, να κερδίζουν εκείνοι χρήματα και σαφώς κερδίζετε κι εσείς, το next level είναι ο τρόπος. Εκεί λοιπόν μεταφέρω όλη την εκπαίδευση, ώστε να μην χρειάζεται όλα να πατάνε πάνω μας. Και αναφέρομαι πρώτα στο δικό μου τον εαυτό. Καθώς το δίκτυο αυξάνει, είναι δεκάδες χιλιάδες κόσμος, δεν μπορώ να υποστηρίξω. Και επίσης διαπίστωσα ότι δεν μπορώ να υποστηρίξω τους νέους ανθρώπους να κάνω ατελείωτες συναντήσεις. Διότι εμένα με ενδιαφέρει να κερδίζω χρήματα, όχι να δουλεύω. Αν λοιπόν σας δείχνω έναν τρόπο δουλειάς που είναι δύσκολος, δεν μπορείτε να το κάνετε. Γι' αυτό υπάρχει το next level. Τώρα θα πούμε 2-3 μυστικά, πιο πολλή πληροφορία υπάρχει μέσα στο next level, που είναι το προϊόν που δίνουμε στους ανθρώπους για να βγάλουν χρήματα. Θα μιλήσουμε λοιπόν λίγο για τη διαφήμιση, πώς αποκτούμε κοινό και τη σημασία της κοινότητας. Δεν κάνω πράγματα μόνο μας. Τώρα, έρχομαι λοιπόν τώρα στο κομμάτι, ξεκινάω ευθύς αμέσως για τη διαφήμιση. Τι διαφημίζουμε εμείς και τι βλέπουν οι άλλοι. Εγώ βλέπω τα social media τα δικά σας. Το TikTok σας, τι βγάζετε. Έτσι. Κάποιοι που είναι στο next level έχουν ανεβάσει επίπεδο, πήγαν στο επόμενο επίπεδο και είναι πολύ ποιοτικότεροι και αυτό φαίνεται στα likes που παίρνουν. Τα social media όμως είναι η εικόνα που περνάμε έξω ως εταιρεία. Άρα είναι σιγά σιγά σημαντικό να συντονιστούμε και να κάνουμε όλοι το ίδιο. Συμφωνείτε? Αν συμφωνείτε, γράψτε στο chat. Γιατί εδώ δεν είναι μαγικό ραβδάκι. Πρέπει να κάνουμε συγκεκριμένα πράγματα, να συντονιστούμε για να πάμε μπροστά ως ομάδα. Εγώ, να ξέρετε, επειδή βλέπω από πάνω το τζίρο όλων, ξέρω ότι οι άνθρωποι οι οποίοι δεν λειτουργούν ειρηνικά σε μια ομάδα, πέφτει ο τζίρος τους. Θέλω να ανεβεί ο τζίρος σας και να μην αγχώνεστε και να είστε χαρούμενοι. Για να γίνει αυτό λοιπόν, για να ανέβει η ομάδα σας, ο τρόπος είναι να ακολουθήσουμε την εκπαίδευση που υπάρχει στο next level. Αν την ακολουθήσετε, θα πάτε μπροστά. Αν δεν την ακολουθήσετε, δεν θα σας πάρω τηλέφωνο για να σας πω κάνε αυτό. Είναι όλα εκεί, είναι διαθέσιμα, μπαίνετε. Εγώ βλέπω αν έχετε παρακολουθήσει τα μαθήματα, αν έχετε ολοκληρώσει τα βήματα, βλέπω τα πάντα. Όμως δεν θα κάνω πλέον χήμα ραντεβού για να σας ενθαρρύνω. Πολύ σπάνια θα το κάνω αυτό, διότι έχω καινούριο κόσμο που αν ακολουθήσει το σύστημά μου θα βγάλει λεφτά. Το σύστημα αυτό αναπτύσσεται, τώρα είναι στο 50%, μπαίνουν συνέχεια καινούργια μαθήματα. Πολύ πρακτικά, είναι δωρεάν αν είστε εμπορικός συνεργάτης. Γιατί μόνο αν είστε εμπορικός συνεργάτης με 300 πόντους μπορώ, μην γράφετε περιμένουμε, μπείτε μέσα. Μπείτε μέσα, είναι εκεί. Λοιπόν, θα δούμε τώρα λίγο πρακτικά γι' αυτό. Πάω τώρα λίγο να δούμε απ' έξω, αν και αυτά αναλυτικότερα παρουσιάζονται στο next level και θα παρουσιάζονται, για το κομμάτι που λέγεται διαφήμιση. Έτσι. Βλέπω ότι κάνετε στα social media. 2 πράγματα υπάρχουν που πρέπει να. Θα δώσουμε τώρα κατευθύνσεις και θα κάνετε αυτά τα πράγματα. Αν θέλετε να βγάλετε χρήματα, φυσικά, έτσι. Μπορεί να μην σε ενδιαφέρει, αλλά εμένα με ενδιαφέρει προσωπικά να δουλεύω με ανθρώπους που έχουν στόχους, θέλουν ένα συγκροτημένο τρόπο δουλειάς και θέλουν να είναι χαρούμενοι. Αυτό περνάει μέσα από τη δράση και μέσα από την οργάνωση και την κοινότητα. Αυτά τα 3 κρατήστε. Κάναμε διαφημίσεις.
Προσέξτε τώρα λίγο. Να σας πω μερικά πράγματα για να σας βοηθήσω. Όταν κάνω εγώ διαφήμιση, δεν μπορώ συνέχεια να λέω DXN και να βγάζω τα προϊόντα. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί στην εκπαίδευση του Next Level ξεκινάει και σε λέω, ξεκίνα με το γιατί. Γιατί είναι σημαντικό αυτό? Δηλαδή το γιατί, όχι το δικό μου, το αλουνού. Γιατί είναι καλό αυτό για σένα? Και θα πω και γιατί είναι καλό για μένα. Και στο κανάλι μου θα βάλω και άλλα πράγματα. Κάνα γατάκι, κάνα σκυλάκι. Δεν ξέρω, κάτι ευχάριστο για να κερδίσω κόσμο. Αν θυμάστε στο δικό μου κανάλι, εγώ έκανα μια πλάκα στο λεωφορείο που ήταν μια ομάδα μπάσκετ που θα παίζει με τον ΠΑΟΚ. Δεκάδες χιλιάδες likes. Άλλοι συνεργάτες μας ανεβάζουν ιστορίες υγείας. Πολύ αποτελεσματικό. Μην ξεχνάτε όμως να δείξετε το πρόσωπό σας και πώς νιώθετε εσείς όταν μιλάτε γι' αυτό. Είναι ελκυστικό? Άμα νιώθετε σφιγμένοι εδώ πέρα μέσα, το καταλαβαίνουν οι άλλοι και λέει «Α, αυτό». Δεν είναι ελκυστικό. Συγκεντρωθείτε λοιπόν στο τι καλό έχετε στα χέρια σας, πώς νιώθετε εσείς γι' αυτό και όχι στην άποψη των άλλων και να κερδίσετε οπαδούς κτλ. Αυτό θα γίνει μόνο του αν είστε αυθεντικοί. Όταν λοιπόν κάνω διαφήμιση, καταρχάς λέω κάτι απλό. Με ποιο κριτήριο καταλαβαίνω ότι η απλότητα? Βλέπετε, ο Dr. λέει μια απλότητα. Με ποιο κριτήριο καταλαβαίνω ότι είναι απλό? Ένα παιδί μπορεί να το καταλάβει. Σήμερα, παράδειγμα, εδώ βλέπω, είναι η φίλη μου η Λίτσα και ο γιος ο Αναστάσης. Τώρα, εγώ παράδειγμα, αν θέλω να τεστάρω μια διαφήμιση μου, θα την πάω στον Αναστάση. Θα πω, καλό μου, το καταλαβαίνεις αυτό? Το βίντεο είναι μάπα. Δεν το καταλαβαίνω. Είναι λάθος. Θα το κάνω πιο απλό. Αυτό δεν σημαίνει όμως χύμα απλά να λέω Σπυρολίνα DXN, πάρτε. Είναι στο τι. Κανείς δεν τον ενδιαφέρει κανέναν. Ρίχνετε το επίπεδο. Εμείς εδώ είμαστε next level. Έτσι. Φυσικά το next level, να το πω και αυτό, είναι μόνο για άτομα της δικής μου ομάδας. Έτσι, λοιπόν. Και το έχω κάνει για δικούς μου συνεργάτες. Όταν κάνω λοιπόν διαφήμιση, βλέπω κάτι. Βαριέμαι. Μου βγαίνετε και λέτε καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνετε εδώ? Δεν του νοιάζει κανέναν αυτό το πράγμα. Έχετε κάτι να πείτε με ωραία ενέργεια? Ανανεωθείτε λοιπόν. Ανανεωθείτε και πείτε, παιδιά, ξέρετε κάτι? Τώρα να το πούμε το εξής, έτσι. Αυτό που πατάει στην εκπαίδευση γιατί πώς τι. Στις βασικές αρχές. Αυτά υπάρχουν μέσα στο next level. Στο γιατί πώς τι. Οι βασικές αρχές διέπουν όλη την εκπαίδευση και αν τις μάθετε καλά, θα κάνετε σωστά πράγματα και θα έχετε επιτυχία. Όταν βγαίνω και δείχνω το πρόσωπό μου, λέω ένα βίντεο, θα πω μια ιστορία, θα πω κάτι που ενδιαφέρει. Στην αρχή εξηγώ τους άλλους γιατί αυτό είναι σημαντικό να το παρακολουθήσουν. Ούτε δάσκαλοι να το παίζετε, ούτε οι δήμονες χρειάζεται, ούτε να σπουδάσετε διαιτολογία. Κάποιοι συνεργάτες πήγαν να σπουδάσουν. Δεν θα βγάλετε χρήματα έτσι. Απλοί άνθρωποι είμαστε όλοι που νιώθουμε καλά με κάτι. Το πάμε και το λέμε. Βοηθήσαμε έναν άνθρωπο στην υγεία του. Πάμε και το λέμε. Έτσι. Θα μιλήσω πιο μετά γι' αυτό. Άρα λοιπόν, όταν κάνω διαφήμιση στα social media, να βλέπετε τι είναι, να δείτε σας αρέσει εσάς. Άμα το κάνετε σφιγμένοι, αφήστε το. Αφήστε το. Δεν είναι καλό. Απλά επειδή δείξετε ότι υπάρχει αυτή η εταιρεία. Άντε, κάντε το. Αλλά εγώ θέλω να βγάλετε λεφτά. Για να βγάλετε λεφτά, ο ένας τρόπος είναι να βγάλετε κάτι θετικό, απλό, στα social media, που είναι ευχάριστο. Που είναι τόσο ευχάριστο, όπως όταν βλέπω ένα βιντεάκι με ένα παιδάκι, με ένα σκυλάκι, μια ωραίο συναίσθημα, έτσι να διαφημίζεστε. Ένα μάθημα είναι αυτό. Το άλλο κομμάτι είναι ότι μιλάτε για το παθητικό εισόδημα, το αποτέλεσμα δηλαδή για αυτούς. Παράδειγμα, το να πω παθητικό εισόδημα από μόνο του δεν λέει κάτι στον άλλον. Πρέπει να πω να μιλήσω όπως είπαμε για το γιατί. Τι καλό κάνει σε μένα, πώς μου αλλάζει τη ζωή. Μπορεί να μην το έχω, αλλά από ότι το ακολουθώ, κατάλαβα ότι επειδή εργαζόμουν πολύ, επειδή κουραζόμουν, επειδή δεν έχει μέλλον, επειδή αλλάζω δουλειές, επειδή. Πάω και μιλάω για την ανάγκη το παθητικό εισόδημα. Και λέω, κατάλαβα ότι παθητικό εισόδημα είναι ότι να πληρώνομαι επειδή κάποιος αγοράζει κάτι ξανά και ξανά και ξανά. Και σκέφτηκα ότι το πιο απλό και το πιο σίγουρο είναι ο καφές. Εσύ τι λες? Θες να μάθεις πώς να βγάλεις χρήματα με τον καφέ? Έλα σε μένα. Ούτε να το παίξουμε πολιτές χρειάζεται, ούτε οι δήμονες, ούτε τίποτα. Απλοί άνθρωποι, μιλάμε καθημερινά, αυτό έχει επιτυχία σήμερα. Το ίδιο ισχύει όταν κάνουμε παρουσιάσεις. Ας πούμε λοιπόν τώρα λίγο το άλλο θέμα. Κάνω λοιπόν διαφήμιση, θα σας δείξω και λίγο πώς κάνω εγώ διαφήμιση στο Facebook. Έχω βίντεο στο Next Level
Δεν το δείξουμε τώρα, θα σας πω το αποτέλεσμα που έχω. Μιλάω με κόσμο και με ενδιαφέρει να μιλήσω αυτή την εποχή εγώ μόνο με κόσμο που θέλει να αυξήσει το εισόδημά του. Δεν με ενδιαφέρει κανένας άλλος. Έτσι, λοιπόν. Έρχονται αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν να τους κάνουμε παρουσίαση. Η παρουσίαση που τους δείχνω, κάνω λοιπόν διαφήμιση, έρχονται επαφές. Τους παίρνω τηλέφωνο, γεια σου, διαφημίζουμε, μπήκες γι' αυτό, σε ενδιαφέρει ή κατά λάθος το πάτησες? Με ενδιαφέρει, πολύ ωραία. Πότε μπορούμε να μιλήσουμε περισσότερο γι' αυτό? Τότε, Δευτέρα, 7 η ώρα. Ωραία, είναι 20 λεπτά, θέλω το χρόνο σε αυτόν. Αν σε ενδιαφέρει να βγάλεις χρήματα, δεν με ενδιαφέρει εγώ να σε πείσω για κάτι. Υπάρχει αυτό, δουλεύει αυτή τη στιγμή. Τέλος. Είμαι σίγουρος. Στη συνέχεια, λοιπόν, τι θα κάνω? Πάμε να σας δείξω. Το πρώτο βήμα κάνω διαφήμιση. Φέρνω επαφές. Στη συνέχεια, λοιπόν, η δουλειά μου είναι να κάνω την παρουσίαση. Εγώ προσωπικά, λοιπόν, αντί να ξοδεύω πολλές ώρες και να σκίζομαι και να δείχνω κάτι δύσκολο στους άλλους, την παρουσίαση που σας έχουμε δείξει μερικές φορές εδώ, την κάναμε ένα βίντεο που δεν μιλάει κανένας, με μουσικούλα, που και 4,5 λεπτά. Και τα λέει όλα εκεί πέρα μέσα. Λοιπόν, για να το δείξουμε λίγο. Λοιπόν, όλη η παρουσίαση είναι εκεί. Αν έχετε κάποιο κενό,
πάτε με το σπόνσορά σας. Τώρα, πώς κάνουμε παρουσίαση? Κλείνουμε ένα ραντεβού να είναι ο σπόνσορας. Είμαστε 2 προς 1. Έτσι θα μάθετε, θα γίνετε καλοί, ώστε να εξηγείτε απλά πράγματα με ευχάριστο τρόπο. Όπως λέω συχνά, είναι σαν την κιθάρα. Καλύτερα να μάθεις ένα τραγούδι 100 φορές να το παίξεις, να ακούγεται ευχάριστα, παρά να μάθεις 100 τραγούδια μία φορά και να μην ακούγεται κανένα καλά. Έχετε απορίες για το marketing plan? Ρωτήστε το σπόνσορά σας. Δεν ξέρει, θα πάει στο σπόνσορά του για να μάθετε. Διότι αν δεν πάρετε στα σοβαρά αυτή την επιχείρηση, να ξέρετε τι λέτε, θα το καταλάβει ο άλλος. Δεν δημιουργείται το αίσθημα ότι εδώ είναι κάτι φοβερό που θα με αλλάξει τη ζωή. Πασαλήματα. Δεν γίνεται τέτοια δουλειά. Ό,τι δεν ξέρετε και δεν νιώθετε καλά, μην το λέτε. Αφήστε να το πει ο σπόνσορα στην παρουσίαση. Και θα σας πω το εξής: μην εξηγείτε πράγματα έξω. Όταν δουλεύετε offline, εκτός Ιντερνετ. Μην εξηγείτε πάρα πολλά πράγματα. Αφήστε τα εργαλεία να μιλήσουν για εσάς. Πάμε να δούμε λίγο για αυτά τα εργαλεία. Λοιπόν, έχω κάνει λοιπόν την κεντρική πύλη για τους συνεργάτες εδώ στο DXN World. Είναι το βασικό σας εργαλείο δουλειάς από εδώ και πέρα. Αν θέλετε να πάτε μπροστά, να δείχνετε ότι είστε επιδέξιοι, ότι είστε ικανοί, να σας εμπιστεύονται οι άλλοι, πρέπει να χρησιμοποιείτε εργαλεία. Έτσι. Εδώ, παράδειγμα, στο Coffee Business έχει και άλλα βίντεο και επιχειρήματα για το Coffee Business. Πάμε παρακάτω. Τα νέα μέλη το έχω αφήσει ανοιχτά. Αν κάνετε μια εγγραφή, κάντε τουλάχιστον με 100 πόντους και εξηγήστε ότι κάποιος δεν μπορεί να πάρει το online marketing, το next level, αν δεν κάνει 300 πόντους. Μιλήστε για το ESP στην παρουσίαση που είναι μέσα, για να εξηγήσει κάποιος ότι μόνο μία φορά μπορεί να έχει αυτό το πλεονέκτημα του ESP. Στη συνέχεια μπαίνουμε στη σελίδα και συνδέουμε τον άνθρωπο με όλες τις κοινότητες. Γιατί? Γιατί δεν θα κάνετε καλή δουλειά να τους συντηρήσετε, αν έχετε πολύ κόσμο. Πρέπει οι άνθρωποι, από αυτά που στέλνει η εταιρεία, ο κ. Ζαχαριάς, στα social media, αυτά που στέλνω εγώ, που στέλνουμε στην ομάδα, ειδικά στο Viber και στο Facebook, οι άνθρωποι να τα βλέπουν και να μπορούν να κάνουν πράγματα. Κάτι άλλο που έχετε να κάνετε η πρώτη σας δουλειά είναι να τους συνδέσετε στο DXN Shop. Είναι εκπληκτικά επαγγελματικό εργαλείο. Θα δουν και θα μάθουν πολλά για τα προϊόντα και θα αγοράσουν πολλά ακόμα προϊόντα εκτός από τον καφέ. Χωρίς να κάνετε τίποτα εσείς. Αυτό δεν δίνουμε στους άλλους. Αλλά μην τα χαλάμε με το να μην είμαστε επιδέξιοι. Δεν είστε επιδέξιοι, δουλέψτε με το σπόνσορα, ο οποίος θα ακολουθήσει αυτά τα βήματα. Τα οποία είναι καλό να τα σημειώνετε. Βέβαια, αυτά που λέμε τώρα θα υπάρχουν σε ειδικές εκπαιδεύσεις και υπάρχουν κάποια από αυτά στο next level μέσα. Όποτε ξεχνιέστε, μπαίνετε εκεί, αν έχετε πρόσβαση φυσικά, στο next level μέσα, για να εκπαιδευτείτε, να θυμηθείτε τι πρέπει να κάνετε. Για να μην νιώθετε άβολα. Διότι όταν δεν νιώθετε σίγουροι, δεν θα μιλήσετε ή θα μιλήσετε αδέξια, δεν θα έχετε αποτέλεσμα. Η δικιά μου δουλειά είναι να έχετε εσείς αποτέλεσμα. Όπως έχω εγώ, γιατί? Για κάποιο λόγο με πιστεύονται οι άνθρωποι. Γιατί? Δεν έχω απορίες μέσα μου. Είμαι σίγουρος για αυτό που λέω. Είναι επιβεβαιωμένο. Την ίδια στιγμή που οι άνθρωποι δεν γράφονται στη δική σας ομάδα, στη δική μας εταιρεία, κάπου θα πάνε. Γιατί ο κόσμος θέλει αυτόματο παθητικό εισόδημα. Έχουμε την καλύτερη λύση, μια τεράστια εταιρεία. Έχουμε τεράστια online υποστήριξη. Και να προχωρήσω λίγο στο κομμάτι εδώ, στις ακαδημίες μέσα, για το κομμάτι, για παράδειγμα, της γανοθεραπείας. Έτσι, αν σας έχω ανοίξει πρόσβαση, θα πάτε και θα μάθει ο άλλος άνθρωπος. Θα δει βίντεο γανοθεραπείας και έχουμε τα πρωτόκολλα εδώ. Μπορεί να μάθει τι προϊόντα θα πάρει. Χωρίς να κάνετε εσείς πράγματα. Έτσι. Τα έχουμε αυτοματοποιήσει. Και όπως επίσης στην Ακαδημία, στο Fire, θα μάθει άλλος γιατί έχουμε εταιριάρα. Θα κατεβάσει οδηγό νέου μέλους, οδηγό προϊόντων που έχουμε ετοιμάσει για σας, θα δει βίντεο και θα εμπιστευτεί ακόμα πιο καλά. Και έτσι, ο σπόρος που φυτεύουμε εκείνη τη στιγμή μπορεί να κάνει ρίζες στον άλλον και να εμπιστευτεί ότι θα κάνει επιχείρηση εδώ. Κάνουμε DXN επειδή είναι σοβαρή εταιρεία. Απλά, λόγω marketing, λόγω ότι ο κόσμος δεν μπορεί απευθείας να πάρει την πληροφορία, πρέπει να την πάρει στα άλλα. Ποτήρι, να ποτιστεί. Γι' αυτό υπάρχει το DXN World. Και οι ακαδημίες του να μάθει λίγο πώς κάνει τη δουλειά. Αυτό που θα πληρώσει κάποιον είναι το απλό νόημα που υπάρχει στην παρουσίαση αυτή. Ότι όλοι πίνουν καφέ και μπορείς να βγάλεις αυτά τα χρήματα. Προσέξτε λίγο. Τίποτα άλλο δεν μπορεί να σας βοηθήσει περισσότερο να βγάλετε χρήματα. Γιατί? Αν δεν έχετε όραμα εσείς να πάτε να κάνετε 6 εισοδηματίες που βγάζουν εκείνοι 800 ευρώ, πώς θα τους βρείτε αν έχετε όραμα?
Αν δεν έχετε όραμα εσείς να πάτε σε μεγάλα εισοδήματα, 2,5, 3, 4, 5 αν δεν το έχετε μέσα σας αυτό, δεν το πιστεύετε εσείς, η δουλειά που θα κάνετε θα είναι, πώς να το πω, δεν θα πείθετε τους άλλους. Μα δεν φταίνει οι άλλοι, είναι δικό σας θέμα αυτό. Εγώ είδα την εταιρεία να πηγαίνει από τα 200 εκατομμύρια στο 1 δισεκατομμύριο 250 εκατομμύρια. Αυτό έγινε απλά από ανθρώπους ότι πίστεψαν στο προϊόν, στην εταιρεία και θα βγάλουν χρήματα. Δημιούργησαν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι, για να πάμε στο επόμενο θέμα, λίγο, κοινότητες. Πάμε λίγο σε αυτό το θέμα. Πάω στην παρουσίαση μου ξανά. Η παρουσίαση δηλαδή και αυτά είναι μόνο το πρώτο βηματάκι, είναι το 5-10%, δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο αυτό. Η δουλειά ξεκινάει μετά. Επειδή υπάρχει πολλή δουλειά, σας έχω αυτοματοποιήσει στο DXN World. Πάτε μέσα και δείτε τι έχει και γίνετε ικανοί σε αυτό το εργαλείο που λέγεται dxnpavlagord.com. Έχει και την παρουσίαση. Απλά μην το στέλνετε σε ανθρώπους που δεν είναι μέλη. Αυτό είναι για μετά την εγγραφή ενός μέλου, αν τον κατοχυρώσετε. Έτσι λοιπόν, διαφημιζόμαστε, μιλάμε σύντομα στο τηλέφωνο, να νιώσει ο άλλος ενέργεια ότι εδώ ξέρεις κάτι, εδώ είναι, εδώ θα βγάλω λεφτά. Αν γίνεις καλός, σε 2 με 3 λεπτά τον πείθεται ο άλλος πριν δει την παρουσίαση. Κοίταξε να δεις, φίλε μου, αν θες να βγάλεις λεφτά, έχουμε την καλύτερη πρόταση. Δεν νιώθεις ικανός, δούλεψε με το σπόνσορά σου να φτάσει στο σημείο να το λες αυτό. Γιατί ένα πράγμα θα δει ο άλλος. Και θα σας το εξηγήσω γιατί το λέω αυτό. Κοιτάξτε κάτι. Ένας μου έλεγε πρόσφατα για ένα σεμινάριο και έλεγε τις μικροεκφράσεις του προσώπου. Έχει να κάνει με το πώς νιώθεις μέσα σου. Δεν το ελέγχουμε εμείς αυτό. Αλλά μέσα σου φοβάσαι και είσαι μαζεμένο, το καταλαβαίνει ο άλλος. Δεν μπορεί να πάει να κάνει την καλύτερη παρουσίαση, θα αποτύχεις. Κάποιος που νιώθει πολύ ωραία, σκέφτεται απλά, καφεδάκι εδώ κτλ. Θα βγάλουμε λεφτά, θέλω να βγάλω 8.000 το μήνα. Αυτός που νιώθει έτσι θα τον πείσει τον άλλον. Και λάθος να την κάνει την παρουσίαση. Δεν παίζει ρόλο. Αυτό είναι το πιο σημαντικό που έχω σήμερα να σας μεταβιβάσω. Λοιπόν, έπειτα έχουμε πράγματα που μας κάνουν να νιώθουμε ωραία. Το application, στην παρουσία θα δείξω τον άλλον, θα τον κάνω μέλος να ξεκινήσει με αυτό. Και φυσικά θα δείξω την παρουσίαση και θα εξηγήσω το πρόγραμμα ASP, που είναι ο καλύτερος τρόπος για να ξεκινήσει σήμερα. Και θα εξηγήσουμε στον άλλον ότι είναι καλύτερο. Αν θες να ξεκινήσεις μια επιχείρηση σοβαρά, πρέπει να έχεις προϊόντα. Είναι πολύ πιο φτηνή η δική μας επιχείρηση να ξεκινήσεις. Για να έχεις προϊόντα, ξεκίνα με 1.000, ρε παιδί μου. Αν είσαι σοβαρός για να βγάλεις λεφτά. Γιατί έτσι θα βγάλεις λεφτά. Να έχεις πάνω σου προϊόντα. Γιατί θα μιλήσεις σε κόσμο και επειδή θα μιλήσεις σε κόσμο, ξεκίνα. Γιατί θα πάρεις 1.000 πίσω και θα πεις και στους άλλους: ξέρεις κάτι, εγώ με 1.000 ξεκίνησα. Ξεκίνα και σε με 1.000. Είναι σοβαρό το προϊόν. Έτσι. Λεφτά είναι για τους σοβαρούς ανθρώπους. Θα σας πω τη δική μου ιστορία όταν ξεκίνησα, που δεν είχα καθόλου εγώ χρήματα. Καθόλου χρήματα και δεν υπήρχε εταιρεία καν εδώ πέρα. Έλπιζα ότι θα έρθει η εταιρεία στην Ελλάδα, αλλά την πρώτη παραγγελία που έκανε ήταν 250 ευρώ και είχα εισόδημα 550 ευρώ τότε εγώ. Αλλά πήρα προϊόντα για να έχω, για να δώσω και μέσα σε 2 μήνες είχα 300 μέλη και μετά στον πρώτο χρόνο είχα 3.500 μέλη στην ομάδα. Αυτό είναι. Λοιπόν, τώρα, όταν μιλάμε παρουσίαση, λοιπόν, μην ξεχνάμε ότι το προϊόν που πουλάμε είναι το παθητικό εισόδημα. Βοηθήσει τους ανθρώπους να καταλάβουν πόσα χάνουν εάν δεν έχουν παθητικό εισόδημα. Εάν έχετε απορία για αυτό πώς γίνεται, κλείστε μου παρουσίαση μαζί μου για να το κάνω να σας δείξω πώς γίνεται η παρουσίαση. Τώρα, καλά όλα αυτά. Αν θέλετε να πάτε μπροστά όμως, δεν μπορείτε να το κάνετε μόνοι σας. Το βλέπω εγώ από ψηλά, βλέπω τι κάνει το δίκτυό μου. Όσοι θέλουν να ακολουθήσουν το δικό τους δρόμο, αποτυχαίνουν. Κοιτάξτε κάτι. Εγώ προσωπικά δεν έκανα αυτή τη δουλειά για να κάνω μπατήριδες συνεργάτες. Αν είστε έξυπνοι, θα δουλεύετε με την κοινότητα. Και τώρα η κατεύθυνση που έχω, δώστε βάση πολύ ξεκάθαρα. Εγώ θα ξέρω ποιος το κάνει αυτό και ποιος όχι. Ξεκινάμε λοιπόν. Θα το βάλω από 1η Μαΐου, μια μέρα να το συνηθίσετε. Δείτε αύριο αυτό το webinar ξανά, να ξέρετε τι έχετε να κάνετε. Όταν κάνετε βίντεο από εδώ και πέρα, μην κάνετε απλά βίντεο τι ωραία σπιρολίνα, τι ωραίος με φωτογραφίες και τέτοια. Βγείτε να μιλήσετε στους ανθρώπους. Πάρτε βίντεο, κάτι λίγο να μας παρακινητικό, κάτι ωραίο. Θα βάζετε hashtag next level σε όλα τα βίντεο σας που έχουν να κάνουν με την DXN. Κάθε μέρα θα μπαίνουμε και θα βλέπουμε, θα κάνουμε στο TikTok, στο Instagram και τα λοιπά, στο Facebook, θα πάμε στην έρευνα, θα πατάμε next level, θα μας το βγάζει μετά και θα βλέπουμε βίντεο συνεργατών που έχουν ανεβάσει βίντεο. Θα μπαίνετε και θα κάνετε like στους άλλους, οι άλλοι σε εσάς
και σχόλια. Θα μιλάτε για παθητικό εισόδημα, καφέ και τέτοια πράγματα. Αν θέλετε να ανέβουν τα δικά σας social media, πρέπει να δουλέψετε μαζί με τους συνεργάτες σας. Και αυτοί δουλεύουν μαζί με εσάς. Όσοι δεν τηρούν αυτό το σύστημα θα μαραζώσουν και δεν έχουν προσωπικά βοήθεια από εμένα. Διότι πλέον διαπίστωσα ότι έκανα ραντεβού παρακίνησης. Το αποτέλεσμα δεν με ενδιαφέρει εκείνο. Με ενδιαφέρει αυτό που μπορείτε να κάνετε που λέμε τώρα μαζικά. Μας ενδιαφέρει μόνο να ασχοληθούμε με καινούριους ανθρώπους. Τίποτα άλλο δεν μας ενδιαφέρει. Έτσι, κάθε μέρα περνάτε 1 με 2 ώρες στα social media. Κάντε κάτι παραγωγικό τα 20 λεπτά, ό,τι είναι με next level και θα πάρετε και ιδέες να κάνετε βίντεο. Έτσι. Μπορεί να δείξετε το πρόσωπό σας, μπορεί να μην δείξετε το πρόσωπό σας, κάτι θετικό, κάτι χαρούμενο, κάτι που καταλαβαίνει και ένα παιδάκι, κάτι ωραίο και γράψτε θετικά σχόλια στα social media των άλλων και οι άλλοι σε εσάς. Και θα δείτε πώς θα ανεβούν οι λογαριασμοί σας και χωρίς να πληρώσετε χρήματα θα βγάλετε πολλά χρήματα. Γιατί χωρίς την κοινότητα δεν μπορείτε να πετύχετε. Κανείς δεν μπορεί να πετύχει μόνος του. Έχουμε μια σοβαρή εταιρεία εδώ πέρα, δεν θα κάνουμε νησάκια. Λοιπόν, τώρα αυτό που σας το έδειξα ήδη που θα έλεγα εδώ πέρα, το εργαλείο δουλειά σας λέγεται dxmpavlagor.com. Μπείτε, εξοικειωθείτε, μάθετε καλά τι έχει εκεί πέρα, να το χρησιμοποιήσετε για να δείχνετε την παρουσίαση και μετά κάνετε τις εγγραφές, βοηθήστε τους ανθρώπους να μάθουν τι είναι το ASP, όχι εσείς, ο σπόνσοράς σας, και να ξεκινάνε δυνατά οι άνθρωποι να κάνουν επιχείρηση. Γιατί πίστηκαν ότι θα βγάλουν λεφτά. Γιατί δεν τους μίλησε κάποιος αδύναμα. Τι είναι αυτά. Έχουμε φοβερή προοπτική μπροστά μας. Έτσι. Το εργαλείο για να αναπτυχθείτε online και να πάρετε πιο πολλά μαθήματα και ενθάρρυνση είναι το Next Level. Το Next Level λοιπόν, να ξέρετε το εξής. Θα το κάνουμε 1η-2 Μαΐου, τώρα μέσα στη Μεγάλη Εβδομάδα. Θα φτιάξουμε την κοινότητα στο Viber που θα είναι μόνο μέλη που είναι στο Next Level. Μόνο άνθρωποι οι οποίοι υποστηρίζουν αυτά τα webinar, εμένα, το σύστημα αυτό. Μόνο αυτοί. Στην αρχή ήταν λίγοι. Εκεί θα παίρνετε προσκλήσεις για extra webinar, θα παίρνετε ειδικά βίντεο πολύ special, σαν αυτά που φτιάχνω, που θα μπαίνουν στα social media τα δικά σας και θα σας φέρουν κόσμο. Δεν θα τα έχουν συνεργάτες που δεν είναι στο Next Level στο Viber, στην ομάδα του Viber. Αν τον επόμενο μήνα, με τον Ιούνιο, δεν έχετε 300 πόντους, το Μάιο δηλαδή για τον Ιούνιο, δεν θα είστε. Θα βγαίνετε και από την Ακαδημία και από το Viber. Είναι τόσο απλό, γιατί αυτό είναι για εμπορικούς συνεργάτες. Όπως δείχνω στην παρουσίαση, ο τρόπος για να βγάλεις χρήματα είναι 6 συνεργάτες με 300 πόντους. Δεν έχει σημασία το πώς. Είναι ο μόνος τρόπος για να πας στα 800 ευρώ και με 6 ανθρώπους που εκείνοι κερδίζουν 800 ευρώ είσαι στα 8.000. Αυτό είναι. Πάρα πολύ ξεκάθαρα λοιπόν σας το λέω. Τι ωραία, πίνουμε καφεδάκι, χαρούμενοι. Αν θέλετε να μάθετε επαγγελματική δουλειά που βγάζει λεφτά, αυτός είναι ο τρόπος. Μέσα από το DXN World, μέσα από το Next Level και μέσα από την κοινότητα την ειδική. Αν είστε μέλος. Αν δεν είστε μέλος, θα βγαίνουμε στα webinar της εταιρείας, θα σας λέμε τι ωραία εταιρεία μας, ο καφές κτλ. Χαρούμενοι, αλλά οι επαγγελματίες θα είναι μέσα στο Next Level, που είναι μόνο για άτομα της δικής μου ομάδας, γι' αυτό το έχω φτιάξει άλλωστε. Εύχομαι λοιπόν καλή επιτυχία αν πήρατε τα μαθήματα αυτά. Περιμένω να μπείτε εκεί, περιμένω τους νέους που θα μπουν στη σελίδα. Ευχαριστώ, Απόστολε, μισό λεπτάκι ακόμα. Κάναμε αυτή τη δουλειά για να πάει μπροστά. Επειδή βλέπω λοιπόν τι γίνεται, βλέπω το τεράστιο κόπο της εταιρείας, βλέπω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε τα εργαλεία, το application και το ASP και άλλα πράγματα έρχονται από την εταιρεία, φοβερά, που αν είστε ικανοί να διαφημίζεστε, θα βγάζετε χρήματα και χωρίς να μιλάτε σε κόσμο. Αυτό έρχεται. Το εύχομαι λοιπόν για όλους σας. Πάρα πολλές ευχαριστήσεις στην πολύ σκληρή δουλειά του προσωπικού και ειδικά τον επικεφαλής, τον κύριο Ζαχαριάς. Ευχαριστώ τον Χρήστο που με ενθάρρυνε σήμερα να μιλήσω από αύριο το πρωί σε περισσότερο κόσμο για τον καφέ. Ένα πράγμα δεν είπα. Αλλά θα το βάλουμε στο Next Level. Θέλω να δείτε στο Next Level το βίντεο στις θεμέλη πώς φέρνουμε επαφές καινούριες, ενδιαφερόμενες από το Facebook, πολλούς. Σήμερα μόνο είχα 7 νέες επαφές. Αυτό έχω να σας πω. Χάρηκα πάρα πολύ.